πρόβλημα υγείας. Η ιδέα είναι ο τέλος. Αιμορραγώ γλυκιά πολύ αγαπημένη, βράχια αντί για πνεύμονο σου φύτευσε η μοίρα και σαν ύδρο ψηλόβουνο σε έχει καταλήψει. Κρύος, αγέρας, δυνατός στο πρόσωπό σου μαστιγώνει, μα να αναπνεύσεις δεν μπορείς κι άλλη ψυχοσβήνεις. Φαρμακερά καρφιά αργά σε διαπερνούν, τις διάδες του μυαλού σου κομματιάζουν, στις εντολές τους παίρνοντας σαν υπακοή. Σπαραχτικά τα υγρά μου μάτια να ζητάς και με τον πρώτο της σιωπής καρτερικά προσμένεις να σε σώσω. Θα ρίξω τι μπορώ. Αιμορραγώ γλυκιά μου αγαπημένη, αρπακτικό ευθύψη τα σωτικά μου ξεριζώνει, σε φερός ασύσυχος να πολεμάς. Κραυγή απ' τα έγκατα του είναι μου, τα στήθη μου τρομάζει, μονάχος όταν μένω, μα τρέμω και στη στιγμή που θα σκεφτώ τι θα έκανα στη ζήτηση μου χωρίς το άγγιγμά σου.